Εδεσιμότατε, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στη σημερινή παρουσίαση του βιβλίου του Στέφανου Αβακιάν με τίτλο «Δανίλ Αβακιάν, εγώ και τα παιδιά που μου έδωσες». Πριν προχωρήσουμε στους καλεσμένους μας, ας πούμε λίγα λόγια για το συγγραφέα και το βιβλίο. Ο Στέφανος Αβακιάν γεννήθηκε και μεγάλωσε στην πόλη της Κατερίνης. Μετά την ολοκλήρωση των μαθητικών του υποχρεώσεων στην Ελλάδα, μετέβη για σπουδές στη Μεγάλη Βρετανία. Ολοκλήρωσε το πρώτο του πτυχίο στον κλάδο των βιβλικών σπουδών και έκανε το μεταπτυχιακό του στο Πανεπιστήμιο του Ντούρχαμ, στον κλάδο της οργάνωσης και διοίκησης με αριστεία distinction. Πήρε υποτροφή από τον μη κερδοσκοπικό οργανισμό Society for the Advancement of Management Studies για εκπόνηση διδακτορικής διατριβής στο Πανεπιστήμιο Ντούρχαμ πάνω στη συμβουλευτική επιχειρήσεων, εξετάζοντας τη μεταφορά αλλά και την εγκυροποίηση της πληροφορίας και γνώσης μεταξύ των συμβούλων επιχείρησης και τους πελάτες εταιρείες. Από το 2010 εργάζεται ως επίκουρος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Μπράιτον, στον κλάδο της οργανωτικής θεωρίας και της διαχείρισης των ανθρώπινων πόρων. Έχει δημοσιεύσει επιστημονικά άρθρα σε διαφορετικά ακαδημαϊκά περιοδικά. Το ερευνητικό του ενδιαφέρον εστιάζεται στην κατανόηση της οργανωτικής θεωρίας και των οργανωτικών διαδικασιών που επιδρούν στην ανθρώπινη συμπεριφορά και που μπορούν να μελετηθούν με βάση καινοτόμες θεωρίες που προέρχονται από την επιστήμη της ψυχολογίας και της φιλοσοφίας. Το βιβλίο «Δανίλ Αβακιάν, εγώ και τα παιδιά που μου έδωσες» αποτελεί την πρώτη συγγραφική εμφάνιση του Στέφανου Αβακιάν στον ελληνικό χώρο. Ένα βιβλίο ύμνος στη δύναμη της ανθρώπινης ψυχής και στον αγώνα της για αναδημιουργία. Αποτελείται από 470 σελίδες και είναι διαρθρωμένο σε δύο κομμάτια. Το κυρίως κείμενο και τις εικόνες. Μιλάμε για δύο κομμάτια γιατί οι εικόνες ενταγμένες σε γκρι φόντο λειτουργούν παράλληλα και συνάμα ανεξάρτητα από το κυρίως κείμενο. Αποτυπώνουν μια όψη της ιστορίας που πολλές φορές δεν μπορεί να εκφραστεί με λόγια. Κάποιες βρίσκονται εκτός πλαισίου, σκόπιμα όμως, για να λειτουργήσουν ως γέφυρα για το πέρασμα από το ένα τμήμα της ιστορίας στο άλλο. Πρόκειται για ένα καλογραμμένο βιβλίο με καθαρή και μεστή γλώσσα και λόγο που ρέει αβίαστα. Εκδόθηκε με τη φροντίδα των εκδόσεων Μάτι. Την επιμέλεια έκδοσης είχε ο Κυριάκος Προβατίδης, ενώ το εξώφυλλο φιλοτεχνήθηκε από τον κύριο Αθανάσιο Δανά. Το βιβλίο «Δανίλ Αβακιάν, εγώ και τα παιδιά που μου έδωσες» αποτυπώνει την αληθινή ιστορία της ζωής του Δανίλ Αβακιάν, πατέρα του συγγραφέα, μετά τον ξεριζωμό της οικογένειάς του από τη γενέθλια γη, τη γη της Αρμενίας, όπως αυτή εκτιλήσεται στη μικρή πόλη της Κατερίνης από τα τέλη της δεκαετίας του 40. Ας δώσουμε όμως το λόγο στον κύριο Ιωάννη Κασταρίδη, Διευθυντή Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Πιερίας, φιλόλογο και ιστορικό, ο οποίος ασχολήθηκε με το αρμενικό ζήτημα και τους Αρμενίους της Κατερίνης και έχει συγγράψει και βιβλίο με τίτλο «Η έξοδος των Ελλήνων της Αρμενίας 1919-1921». Εκτός αυτού έχει ασχοληθεί με την τοπική ιστορία, έχοντας συγγράψει πλήθος βιβλίων για την ιστορία της πόλης μας, την Κατερίνη, και τα οποία έχουν εκδοθεί από τις εκδόσεις Μάτι. Ευχαριστώ τη συνάδελφο Μαρία για το πόσο εύγλωτα παρουσίασε και το συγγραφέα και το βιβλίο. Εδεσιμότατε, κυρίες και κύριοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι ο καθής με το αξίωμά του, ασμένος, αν και αστημένον, ανταποκρίθηκα στην πρόσκληση του φίλου Αβακιάν να μιλήσω για το βιβλίο. Και είχα πολλούς λόγους να το κάνω αυτό. Καταρχήν, θεωρώ και είναι ότι ο αρμενικός λαός είναι ο πιο κοντινός προς εμάς, προς τον ελληνικό λαός. Ιδιαίτερα για όσους κατάγονται από τη Μικρά Ασία, οι Αρμένοι ήταν αναμεταξύ μας. Ζήσαμε για πολλά χρόνια, για πολλούς αιώνες. Συμβιώσαμε αρμονικά και ειρηνικά. Και δυστυχώς το κυριότερο, υποστήκαμε τους ίδιους βασανισμούς, τις ίδιες διώξεις από την τουρκική θηριωδία και εμείς και οι Αρμένοι. Ένας εμπλέον λόγος ήταν και ένας προσωπικός λόγος. Οι παλιότεροι Κατερινιώτες θα θυμούνται έναν κύριο ευθυτενή, ψηλό, ευγενή, ευπροσίγουρο, να ίσταται έμπροσθεν του καταστήματος ή εντός του καταστήματος και να εξυπηρετεί με εξαιρετικά επαγγελματικό τρόπο την ευγενή πελατεία του. Επιπλέον, ο κύριος, ο Μακαρίτης, ο Μακαριστός Δανίλ, μου κατέθεσε πολλές πληροφορίες για να συνθέσω και το δικό μου βιβλίο σε ό,τι αφορά τους Αρμένιους της Κατερίνης.
Δεν θα σας κουράσω πολύ, θα μιλήσω κάπως σύντομα σχετικά με το αρμενικό ζήτημα γενικότερα και τους Αρμένιους της Κατερίνης ειδικότερα. Η κοινή τύχη στα χρόνια της τουρκοκρατίας δημιούργησε τις προϋποθέσεις ώστε οι Έλληνες και οι Αρμένοι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας να ακολουθήσουν πορεία παράλληλη στην οικονομική και κοινωνική τους εξέλιξη και στην πολιτισμική τους ανάπτυξη. Ανάλογος επίσης ήταν και ο ρόλος που έπαιξε στην εθνική αφύπνιση των δύο λαών η δημιουργία πολυάριθμων παροικιών και γενικότερα η διασπορά τους. Για τους λόγους αυτούς και για άλλους που έχουν σχέση με το ιστορικό τους παρελθόν ή τη γεωγραφική τους θέση, οι Έλληνες και οι Αρμένοι εξοικειώθηκαν με πολιτικές ιδεολογίες της Δύσης και αναζήτησαν την εκπλήρωση των εθνικών τους προσδοκιών στους ίδιους εξωτερικούς παράγοντες στις μεγάλες δυνάμεις. Οι συνέπειες ωστόσο για τους Αρμένιους ήταν διαφορετικές. Το αρμενικό στοιχείο ήταν διασκορπισμένο σε τρεις επικράτειες: στη Ρωσία, στην Περσία και στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Εξάλλου οι Αρμένοι άργησαν, σε σύγκριση με τους Έλληνες, να αρχίσουν τον απελευθερωτικό τους αγώνα μισόν αιώνα μετά την Ελληνική Επανάσταση του 1821. Το αποτέλεσμα ήταν να έχουν πρόσθετους αντιπάλους και επιπλέον έναν ανερχόμενο και άτεγκτο τουρκικό εθνικισμό. Γι' αυτό το αρμενικό ζήτημα που δημιουργήθηκε μέσα στο ίδιο πλαίσιο όπως και το ελληνικό ακολούθησε δύσβατους και περισσότερο τραγικούς δρόμους. Η πρώτη εμφάνιση του αρμενικού ζητήματος έγινε με τη συνθήκη του Αγίου Στεφάνου στα 1878. Εκεί με ρωσική εγγύηση προβλέφτηκε η εφαρμογή εκ μέρους του Σουλτάνου μεταρρυθμίσεων στα αρμενικά βιλαέτια που θα εξασφάλιζαν τη ζωή, την περιουσία και κάποια μορφή αυτονομίας στους Αρμένιους. Την ίδια χρονιά με το συνέδριο του Βερολίνου διεθνοποιήθηκε και την ευθύνη για την εφαρμογή των μεταρρυθμίσεων την ανέλαβε η Μεγάλη Βρετανία. Η απογοήτευση ωστόσο των Αρμενίων από τους ξένους προστάτες τους έπεισε να αφήσουν τις ειρηνικές προσπάθειες και τα μάταια υπομνήματα και να περάσουν στην ένοπλη δράση. Στην τελευταία λοιπόν δεκαετία του 19ου αιώνα εμφανίστηκαν τα σημαντικότερα εθνικά κινήματα και οι περισσότερες μυστικές οργανώσεις. Η δράση τους, αντί να λύσει, περιέπλεξε ακόμη περισσότερο το πρόβλημα, μετατρέποντάς του από διπλωματικό ζήτημα σε μια μακροχρόνια, αιματηρή περιπέτεια για τον αρμενικό λαό. Το αποκορύφωμα ήρθε κατά τη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Οι νεότουρκοι που κυβερνούσαν τότε την αυτοκρατορία και είχαν αρχίσει ένα πρόγραμμα εκτουρκισμού των μειονοτήτων, μέσα στα όρια του κράτους τους προσπάθησαν να εξουθενώσουν τους Αρμένιους υπήκους με ποικίλους τρόπους. Η κατάρρευση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, σε συνδυασμό με την πτώση του τσαρικού καθεστώτος στη Ρωσία, όπου ζούσε μεγάλο τμήμα του αρμενικού λαού, έδωσε την ελπίδα στους Αρμένιους ότι θα πετύχαιναν την εθνική τους αποκατάσταση. Στη συνθήκη των Σευρών, τον Αύγουστο του 1920, προβλεπόταν η ίδρυση εκτεταμένου αρμενικού κράτους που θα περιέλαβανε, εκτός από τις αρμενικές επαρχίες της Τσαρικής Ρωσίας στον Κάφκασο, ένα μεγάλο τμήμα της Ανατολικής Μικράς Ασίας και του Πόντου. Την ίδια εποχή γίνονταν προσπάθειες και για μια ποντοαρμενική ομοσπονδία. Αλλά η τουρκοσοβιετική προσέγγιση, η άρνηση της Αμερικής να αναλάβει την εντολή για το νέο κράτος και οι συμβιβασμοί που έκαναν οι άλλοντες σύμμαχοι, Ιταλοί και Γάλλοι, με το κεμαλικό καθεστώς, εξανέμισαν τις ελπίδες για την εφαρμογή των όρων της συνθήκης. Των όρων της συνθήκης των Σευρών. Ο αρμενοτουρκικός πόλεμος που ξέσπασε στη συνέχεια από το Σεπτέμβριο μέχρι τις αρχές Δεκεμβρίου του 1920 οδήγησε σε ακροτηριασμό την αδύναμη αρμενική δημοκρατία. Ακολούθησαν άλλες περιπέτειες, σφαγές και μαζικοί θάνατοι από την πείνα και τις κακουχίες του πολέμου που έπεισαν τελικά τους ηγέτες της ετοιμοθάνατης δημοκρατίας να διαλέξει τη σοβιετοποίηση από την οριστική εξαφάνιση. Από όλη εκείνη την τεράστια Αρμενία, το μόνο που απέμεινε και επέζησε ήταν μια καχεκτική σοβιετική δημοκρατία της Αρμενίας. Ό,τι απόμεινε από τους ακροτηριασμούς και τις προσαρτήσεις των γειτόνων προπάντων των Τούρκων αποτελεί σήμερα τη λιλιπούτια πρώην Σοβιετική Δημοκρατία της Αρμενίας, τη μοναδική εθνική αιστεία των Αρμενίων. Και για να έρθω και πιο κοντά στο βιβλίο του Στέφανου,
Κατά το φθινόπωρο του 1922, μετά τη Μικρασιατική καταστροφή, έφτασαν στην Ελλάδα 900.000 πρόσφυγες, ανάμεσά τους και 50.000 Αρμένοι. Οι περισσότεροι από αυτούς εγκαταστάθηκαν στη Θεσσαλονίκη και την Αθήνα. Μικρός αριθμός οικογενειών εγκαταστάθηκαν και στην Κατερίνη. Η ομάδα αυτή των Αρμενίων προερχόταν από το Αφσιόν Καραχισάρ της κεντρικής Μικράς Ασίας. Εγκαταστάθηκαν αρχικά στην περιοχή γύρω από τη σημερινή οδό Κιουταχίας και αργότερα διασκορπίστηκαν και σε άλλες περιοχές της πόλης. Ήσαν έμποροι και επαγγελματίες και με αυτά τα επαγγέλματα πορεύτηκαν και κατά τις κατοπινές δεκαετίες. Ήσυχοι άνθρωποι, εργατικοί και καλοί επαγγελματίες. Γρήγορα ενσωματώθηκαν στη νέα τους πατρίδα και πρόκοψαν εντυπωσιακά. Οι Αρμένοι ως λαός, ιστορικά, στέκεται πολύ κοντά στον ελληνικό λαό. Ιστορικό έθνος από τους πιο παλιούς λαούς της κοντινής καθημάς Ανατολής, με κοινή πορεία με τους Έλληνες, ομόθρησκοι, έζησαν μαζί με τους Έλληνες και επέστησαν για πολλούς αιώνες τον κοινό δυνάστη, τον Τούρκο. Και γι' αυτό ενσωματώθηκαν γρήγορα. Και επίσης γρήγορα και απρόσκοπτα έγιναν αποδεκτοί από τους Έλληνες. Δεν αντιμετωπίστηκαν οι Αρμένοι διαφορετικά από τους άλλους πρόσφυγες και στην Κατερίνη και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Σύμφωνα με τη μαρτυρία του Δανιήλ Αβακιάν, αρμενικής καταγωγής, του πατέρα του Στέφανου και περίπου ο λόγος το βιβλίο αυτό, στην Κατερίνη μετά τη Μικρασιατική καταστροφή εγκαταστάθηκαν οι εξής αρμενικές οικογένειες. Λόγω στην προφορά δεν τα καταφέρνω. Ντουγμετσιάν Κανίκ, Αβακιάν Πέτρος, από τον οποίο προέκυψαν οι οικογένειες των Ισαΐ Αβακιάν, Ζαβέν, Ιωάννη και Δανιήλ. Ασχολούνταν με την επεξεργασία και εμπόριο ξηρών καρπών. Καραμπέτ διατηρούσε καροποιείο επί της 16ης Οκτωβρίου. Σιμονιάν Αγκόπ διατηρούσε παντοπολείο στην περιοχή του Πάρκου. Η οικογένειά του αργότερα επέστρεψε στην Αρμενία. Χανζίκ Νικρανιάν, Αρντίν Αντωνιάν διατηρούσε βελιστήριο. Νικολάου Τεσκογιάν, Ααρών Ταβουξιάν, Ιωαννίδης συντρουργός. Κυρίες και κύριοι, δεν ήθελα να κουράσω περισσότερο. Αυτό που πάλι θέλω να καταθέσω είναι ότι ο αρμενικός λαός είναι πολύ κοντά στον ελληνικό λαό. Είπαμε ότι υπέστησαν τα ίδια και εν ώψη μάλιστα της εορτής μέσα εισαγωγικά της 19ης Μαΐου γύρω από τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου, θα πρέπει να ομολογήσουμε ότι δεινότερη γενοκτονία υπέστη ο αρμενικός λαός. 2 φορές στα 1895 και στα 1915. 1,5 εκατομμύριο εσφάγησαν από την τουρκική θηριωδία. Έχουμε ηθική υποχρέωση να θυμόμαστε αυτό το γεγονός, να το νοηματοδοτούμε και να το μεταλαμπαδεύουμε στους νεότερους. Και επίσης κάτι ακόμα που θέλω να προσθέσω είναι ότι υπήρξαν και κοινοί αγώνες, όπως εν ολίγης ανέφερα και προηγούμενα, ανάμεσα στους Έλληνες του Πόντου και στους Αρμένιους για τη δημιουργία ενός ποντοαρμενικού κράτους. Δυστυχώς αυτή η αυτοεπίθεση και των Αρμενιών και των Ελλήνων του Πόντου δεν ευωδόθηκε, γιατί οι δυσμενείς συνθήκες που επικράτησαν, υπέρτερες δυνάμεις, σκοτεινές δυνάμεις, δεν επέτρεψαν στην εθνική αποκατάσταση και του αρμενικού και του ποντιακού λαού. Σας ευχαριστώ. Αγαπητέ Στέφανε, εύχομαι καλοτάξιδο το βιβλίο σου και πληθύν των πονημάτων της γραφίδας σου. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς με τη σειρά μας τον κύριο Κασδαρίδη για την τόσο περιεκτική προσέγγιση του αρμενικού ζητήματος και τις πληροφορίες που μας έδωσε για τους Αρμένιους της Κατερίνης. Και δίνουμε τώρα τον λόγο στον κύριο Γεώργιο Χανδόλια, ηθοποιό και σκηνοθέτη, καλλιτεχνικό διευθυντή του Φεστιβάλ Ολύμπου. Κύριε Χανδόλια, έχετε το λόγο. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ωραία όλα αυτά. Ένας σημαντικός λόγος που το μάτι μας φιλοξένησε εδώ απόψε είναι τούτο. Έτσι δεν είναι? Ναι. Ήθελε να βρίσκεται εξαπλωμένος και να κοιτάζει ψηλά. Αυτή ήταν η στάση που του θύμιζε την παιδική του ηλικία. Του άρεσε να πηγαίνει στο δωμάτιο και να βάζει τα χέρια στο κεφάλι του, σαν να ήταν μαλακό μαξιλάρι. Είναι ο δεύτερος τίτλος του βιβλίου, αγαπητέ συγγραφέα.
Ακόμα και τώρα που οι οικονομικές συγκυρίες καλοδοκούσαν και χτυπούσαν αλίπητα, αυτός προσπαθούσε να αντισταθεί, όχι με λόγια, αλλά με πράξεις. Δεν ήταν λυπημένος που τα σχέδιά του δεν εκπληρώθηκαν. Δεν κοίταζε πίσω με παράπονο, ακόμα και αν το ένιωθε. Αν ήταν λυπημένος, θα ήταν και οργισμένος. Τότε θα διεκδικούσε τα κεκτημένα του. Θα προσπαθούσε να τονίσει τα λάθη και τις αδυναμίες των παιδιών του. Ακόμα και σε αυτή τη δύσκολη περίοδο είχε τη δύναμη να δεχτεί τις καταστάσεις χωρίς να παραδοθεί στο μοιραίο της ζωής. Για μένα, αυτή η πράξη παρέμενε και παραμένει η ίστατη προσπάθεια ολοκλήρωσης του εαυτού του. Αυτό το συναίσθημα το ένιωσα έντονα όταν συζητούσαμε για την οικονομική κρίση και τις συνέπειές της. Κοιτούσε την Άβυσσο, χωρίς φόβο και δισταγμό. Ξαφνικά γύρισε και μου είπε: αγωνιστήκαμε τόσα χρόνια. Τι να κάνουμε? Αυτός είναι ο κύκλος της ζωής. Δουλέψαμε σκληρά. Αλλά ακόμα και τώρα, εδώ είμαστε. Τα πρώτα χρόνια της επαγγελματικής του δραστηριότητας ο πατέρας τα είχε αφιερώσει στις φαντασμαγορικές πανηγύρεις. Πριν 50 και 60 χρόνια, η απουσία των μοντέρνων κοινωνικών εκδηλώσεων συνιστούσαν τις παραδοσιακές πανηγύρες ως το βασικό μέσο κοινωνικοποίησης, γλεντιού και ευχαρίστησης. Άσχετα από τις καιρικές συνθήκες, οι γονείς επισκέπτονταν τις περισσότερες και μεγαλύτερες πανηγύρες στο νομό Πιερίας λόγω της κοντινής γεωγραφικής απόστασης. Δεν πήγαινε για να γλεντήσει. Το μυαλό του ήταν καρφωμένο σε ένα μοναδικό στόχο: να δουλέψει και να βγάλει τα προστοζήν. Καθώς η οικογένειά του μεγάλωνε, οι φυσικές ανάγκες γίνονταν πιο δυσβάσταχτες. Ο ρουχισμός, το φαγητό, τα βασικά έξοδα έπρεπε να περάσουν από τη δική του τσέπη. Περίμενε τους περαστικούς να περάσουν και να ρωτήσουν για την παράξενη ποικιλία και τις διαφορετικές γεύσεις. Τους παρότρινε να τα δοκιμάσουν αυθόρμητα, να γευτούν την αγάπη με την οποία είχε καβουρδιστεί. Ακόμα και δεν τα αγόραζαν, η γεύση θα επέστρεφε στη μνήμη τους μέχρι την επόμενη φορά που θα επισκέπτονταν την πανήγυρη. Κάποιοι ήταν ενθουσιασμένοι, άλλοι με βλέμμα γεμάτο περιέργεια ήθελαν να τα περιεργάζονται, σαν να ήταν η πρώτη φορά που τα έβλεπαν. Θάνατε, πού είναι η νίκη σου? Θάνατε, πού είναι το κέντρι σου? Αυτό το ερώτημα μπορεί να γίνει κοντάρι με σημαία για όποιον νομίζει πως δεν υπάρχει ελπίδα στη ζωή. Είναι μια αλήθεια που σμιλεύτηκε στο νήμα του χρόνου. Σαν μεταξωσχόλικας κάποτε κυλιόταν αργά στο χώμα. Τώρα όμως βγήκε από το ερμητικά κλειστό κουκούλι. Σε μια στιγμή άλλαξε, μεταμορφώθηκε, έβγαλε φτερά και έγινε πολύχρωμη πεταλούδα. Είναι το φινάλε του βιβλίου. Που λέτε, κυρίες και κύριοι, ένα απροσδόκητα ωραίο κείμενο. Ωραία ελληνικά. Αυτά που λείπουν από παντού. Αυτά που λείπουν από τις συνομιλίες μας, από τις συναστροφές μας, από την τηλεόραση, από τον πολιτικό λόγο, από τον κοινωνικό λόγο. Ευτυχώς υπάρχουν βιβλία με ωραία ελληνικά. Και ευτυχώς και ευτυχέστερα υπάρχει και το κομμάτι και το μετερίζει των εκπαιδευτικών και της εκπαίδευσης. Ωραία ελληνικά στο βιβλίο μας. Ωραία ατμόσφαιρα εποχής. Αναμνήσεις, μεγάλο ψηφιδωτό ιστορικών και κοινωνικών αναμνήσεων μέσα από μια μικρή, πικρή οικογενειακή ιστορία έρχονται ξανά στο προσκήνιο όλο αυτό το μεγάλο κομμάτι των ιστορικών εξελίξεων που ανέφερε πριν ο κ. Κασδαρίδης. Το βιβλίο επικεντρώνεται στο ουσιώδες και μόνο. Προσπαθεί να μην εκτρέψει την προσοχή του αναγνώστη σε άχρηστες γεωγραφικές πληροφορίες. Ένας κατατραγμός, μια καταστροφή, από κάπου ξεκινά μια οικογένεια, μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων, Θεσσαλονίκη και κάποιοι από αυτούς εδώ, στην Κατερίνη. Διωγμή, ξεριζωμός από την πατρίδα, υποδοχή σε ένα άλλο μέρος που και αυτό πρέπει να ονομάσουμε πατρίδα. Εσωτερικά τραύματα, προσφυγιά, κατεστραμμένες κατοικίες, καταπατημένες
περιουσίες, λαιλασίες. Αλλά ωστόσο η εσωτερική δύναμη έρχεται να κάνει το πιο απλό και ουσιώδες. Να δηλώσει, αγαπητή κυρία, αυτό. Το αίσθημα της ελευθερίας. Το αίσθημα της ελευθερίας και η διεκδίκηση ότι τίποτα δεν χάθηκε και όλα πάλι από την αρχή θα ανθίσουν, θα οικοδομηθούν, θα μεγαλώσουν. Αρκεί κάπου εκεί να βρεθεί ένας μικρός σπόρος. Ο δημιουργός εδώ εμπροκειμένου, για να είναι ειλικρινής, έτσι μόνο πρέπει να είναι ειλικρινής, για να είναι χρήσιμος. Το έργο ανοίγει ορίζοντες, αφηγείται, δονεί την ψυχή, τέρπει, μαγεύει, αλλά βάζει και ερωτήματα. Μπορείς να συμφωνήσεις, μπορείς να διαφωνήσεις, να ξανασκεφτείς, να φύγεις από το έργο και να ξαναγυρίσεις. Αλλά να συνειδητοποιήσεις ότι εκεί κάτι σημαντικό γίνεται με το παρελθόν, με το παρόν και με το μέλλον. Πολλά μαθαίνουμε για τη μνήμη. Το θέατρο, η μουσική, η ανάγνωση μεγαλώνουν τη ζωή, την εξερευνούν, την ομορφαίνουν, αλλά και την αποκαλύπτουν. Στόχος ενός μικρού, μεγάλου και ό,τι άλλο μπορεί να κατονομάσει κανείς του έργου είναι να φτάσει ο αναγνώστης στην καλύτερη δυνατή εκδοχή. Όχι του συγγραφέα, τη δική του. Αυτός έχει μία δική του προσλαμβάνουσα. Μπορούμε να διαβάσουμε ένα συναρπαστικό βιβλίο. Μπορούμε να απολαύσουμε σε ένα μεταφορικό επίπεδο ένα πεδίο στοχασμού για την φύση του διηγήματος, του αφηγήματος και να σκεφτούμε από πού ξεπηδάει όλο αυτό. Εδώ ο δικός μας συγγραφέας τι ακριβώς έκανε. Γιατί είναι πολύ απλό, λέει, πήρε την ιστορία της οικογένειας. Είναι έτσι λέτε? Είναι τόσο απλό. Μια απλή αφήγηση, μια απλή διήγηση, άραγε ξεκινάει από κάτι της απλό. Ναι, από κάτι της απλό. Και αν ο συγγραφέας μπορεί εκεί σιγά σιγά να σκαλίσει, να αναδείξει το μεγαλείο μιας μικρής οικογένειας για να την μεγαλώσει και να την κάνει υπόθεση όλων μας. Έτσι δεν είναι? Στην αρχαία τραγωδία, στους ποιητές μας, τους μεγάλους, ο ξένος ήταν το κέντρο του έργου. Ήταν ο άνθρωπος που διεκδικούσε ένα μεγάλο κομμάτι από το έργο. Έτσι και σήμερα, η έλευση του ξένου, η προστασία του οικέτη είναι το σημαντικότερο τμήμα στην αρχαία ελληνική τραγωδία. Ξαναλέω, η προστασία του οικέτη. Κάτι τέτοιο έγινε και σε αυτές τις περιπτώσεις των ξεριζωμών που αναφέρθηκε στο ένα μικρό κομμάτι ο κυρίος Κασδαρίδης. Ναι, είναι κάτι που πρέπει να μας απασχολήσει. Τι σημαίνει προσφυγιά, τι σημαίνει ξεριζωμός, τι σημαίνει οικέτης, τι σημαίνει ξένος. Μου ξεφύγει καμιά. Έτσι λοιπόν όλες αυτές οι κοινωνικές μεταγγίσεις, όλες αυτές οι αιτίες τις οποίες άλλοτε απαντούμε, άλλοτε όχι, κάνουν κάτι πολύ απλό και μεγαλειώδες για την κοινωνία και τον πολιτισμό. Φέρνουν καινούργια ήθη, καινούργια έθιμα, γίνεται μια ανταλλαγή, ένα πινκ-πονγκ, συγγνώμη για τον όρο, αλλά ωστόσο αυτή είναι η εικόνα που μου έρχεται. Αρκεί και εμείς να είμαστε ανεκτικοί στην αρχή, ανοιχτοί, για να κατανοήσουμε περί τίνος πρόκειται. Διότι γενικώς μιλάμε για πολιτισμούς, μιλάμε για ήθη και έθιμα, αλλά αν αρχίσουμε να μιλούμε εδώ για αυτήν εδώ την οικογένεια, όλοι ξέρουν ότι απλώς πουλάγανε ξηρούς καρπούς. Αν περπατήσουμε λίγο παραπάνω και πούμε για όλες τις μειονότητες της Κατερίνης, ξέρουμε γενικώς από κάπου προέρχονται και τίποτα άλλο. Αν δεν μεγαλώσουμε το ερώτημα και πούμε για να μιλήσουμε ιστορικά για τους φίλους λαούς των Βαλκανίων, φοβάμαι πολύ, και το λέω με μεγάλο κόστος, πολύ λίγοι μπορούν να απαντήσουν. Η λογοτεχνία βοηθάει εκ των πραγμάτων, άλλοτε παίζοντας έναν παρηγορηματικό ρόλο, όπως είπαμε πριν, και άλλοτε διευρύνοντας τις συνειδήσεις. Τα πιο μεγάλα πράγματα, αν δεν μπορούμε να τα κατανοήσουμε ιστορικά, μπορούμε μέσα από μεγάλη λογοτεχνία, από σπουδαία απονήματα, και ευτυχώς υπάρχουν τέτοια πολλά, να καταλάβουμε αυτό που η ιστορία δεν μας έχει απαντήσει, ίσως και με δική μας ευθύνη. Μειονότητες, άνθρωποι που βρίσκονται σε διωγμό, κατατρεγμένοι, χωρίς πατρίδα, που σέρνουν τη δική τους Οδύσσια
συμμετέχουν σε αυτό που λέμε κοινωνική προσφορά. Η μνήμη των περασμένων γεγονότων, οι πόλεμοι, οι συνθήκες όμως που αργότερα γίνονται ειρηνικές. Αυτό είναι μια μεγάλη υπόθεση. Να μιλήσουμε για την ειρήνη, αλλά κυρίως δεν πρέπει να ξεχάσουμε τον πόλεμο. Εκεί οξύνεται η πνευματική διάβγεια του ανθρώπου. Και δυστυχώς ο άνθρωπος, όσο και να έχει προχωρήσει το πνεύμα του, οδηγήθηκε στις μεγαλύτερες καταστροφές. Ο ίδιος τις σκέφτηκε, ο ίδιος τις οργάνωσε και ο ίδιος τις δημιούργησε. Έτσι η μνήμη του ανθρώπου από σήμερα μέχρι τον Όμηρο και πριν ακόμα πρέπει να ξαναδεί τι αισθάνθηκαν τότε οι άνθρωποι, τι ονειρεύτηκαν, τι φαντάστηκαν. Η μνήμη των παθών, η μνήμη των συγκινήσεων, η μνήμη αυτών που αγάπησαν, που αγαπήθηκαν, η μνήμη αυτών που υπέφεραν, η μνήμη αυτών που ήλπιζαν για κάτι καλύτερο σε έναν άλλον κόσμο που για αυτόν πάλευαν, ξαφνικά κάτι συνέβη και όλα αυτά άλλαξαν. Όλα αυτά έδωσαν ευτυχώς όπου μπόρεσαν ένα καλύτερο κίνητρο. Όπου πάμε, αν πάμε στην Κατερίνη η οικογένεια Βακιάν, θα βρει εκεί τον κατάλληλο χώρο, τους κατάλληλους ανθρώπους, το κατάλληλο έδαφος για να ξαναρθίσει εκ νέου αυτή η οικογένεια. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Χανδόλια που με τόση γλαφυρότητα μας παρουσίασε αποσπάσματα του έργου και έκανε μια διαφορετική προσέγγιση του. Ας πούμε λίγα λόγια ακόμα για το ίδιο το βιβλίο. Πρόκειται λοιπόν για ένα καλογραμμένο έργο που ξεχυλίζει από αγάπη. Μια ξεχωριστή αγάπη και συνάμα μοναδική. Την αγάπη του γιου για τον πατέρα. Ένα βιβλίο που γεμίζει την ψυχή με συναισθήματα και δείχνει το σεβασμό, την εκτίμηση, την ευγνωμοσύνη και την αναγνώριση προς τον πατέρα που αποτελεί το στριλοβάτι της οικογένειας. Γύρω από την εξέχουσα μορφή του πλέκεται η ιστορία 3 γενεών. Του παππού Πέτρου και της γιαγιάς Σοφίας, του πρωταγωνιστή μας Δανιήλ και της Μαρίας και των παιδιών τους, μια ιστορία που ξεκινά από το 1920 περίπου και φτάνει ως τις μέρες μας. Ο Πέτρος και η Σοφία, ένα νεαρό ζευγάρι γεμάτο όνειρα και προσδοκίες για το μέλλον, βρίσκονται στο ξεκίνημα της ζωής τους στο Αφιόν Καραχισάρ, στη σημερινή Τουρκία. Μια πολυπολιτισμική πόλη με Αρμένιους, Έλληνες, Εβραίους και Τούρκους να συμβιώνουν αρμονικά με τον δικό τους ιδιαίτερο τρόπο. Όλα πηγαίναν καλά. Συχνά όμως τα πράγματα αλλάζουν απρόβλεπτα και τα πάντα ανατρέπονται. Ήρθαν τα χρόνια της γενοκτονίας των Αρμενίων. Τα φοβερά πέτρινα εκείνα χρόνια που στόχος της τουρκικής πολιτικής έγινε η εξόντωση του αρμενικού στοιχείου. Το νεαρό ζευγάρι αναγκάζεται να εγκαταλείψει τα πατρικά χώματα και να πάρει το δρόμο της προσφυγιάς. Το 1922 βρίσκεται στη μικρή τότε πόλη της Κατερίνης, μια ελληνική επαρχιακή πόλη σε έναν άγνωστο τόπο και χωρίς καν να γνωρίζει τη γλώσσα. Το βιβλίο αποτυπώνει με πολύ παραστατικό τρόπο τις δυσκολίες και τις αντιξοότητες που αντιμετώπισαν εκείνοι οι άνθρωποι και που αντιμετωπίζουν όσοι παίρνουν το δρόμο της προσφυγιάς. Έφτασαν κουβαλώντας στο σώμα τους και στην ψυχή τους σημάδια από τα χτυπήματα των Τούρκων και φέρνοντας μαζί τους τον πρωτότοκο γιο τους τον Ισαΐα. Στη συνέχεια απέκτησαν ακόμα 3 αγόρια, τον Κεγάμ, η Αϊοζιάννη, τον Ζαβέλ και τελευταίο τον Δανιήλ, τον πατέρα του συγγραφέα και ήρωα του βιβλίου μας. Αγωνίστηκαν με κάθε τρόπο να ξαναφτιάξουν τη ζωή τους, πάλεψαν για τα παιδιά τους. Όμως η ζωή τους επιφύλασε κι άλλη δυσάρεστη έκπληξη. Ο ένας γιος, ο Ζαβέλ, αρρώστησε από φυματίωση και μεταφέρθηκε στο σανατόριο στην Πέτρα. Εδώ παρουσιάζεται με συγκινητικότατο τρόπο η αγάπη του πατέρα για τον γιο που δεν τον εγκαταλείπει ποτέ. Κάθε εβδομάδα πηγαίνει να τον δει. Περπατά μια νύχτα ολόκληρη, όμως είναι πάντα εκεί. Ο Ζαβέλ τελικά πεθαίνει. Μόνη παρηγοριά στην ανίποτη θλίψη, η πίστη στη μεταθάνατο ζωή. Χαρακτηριστική και η φράση του πατέρα «Θα σε δω αργότερα». Παρά το δυνατό πόνο, η ανάγκη να φροντίσει τα άλλα του παιδιά του έδωσε περίσσια δύναμη. Η οικογένεια ασχολείται αρχικά με αγροτικές εργασίες, τα παιδιά σιγά σιγά μεγαλώνουν. Παρόλες τις δυσκολίες, η οικογένεια δεμένη παλεύει να προκόψει. Τα παιδιά από πολύ μικρή ηλικία αναλαμβάνουν τις ευθύνες τους και μέσα από αυτό αποκτούν μια πρώιμη οριμότητα. Έπρεπε να βρουν και να αναπτύξουν μια δραστηριότητα που θα τους εξασφάλιζε τα προστοζήν. Έτσι η οικογένεια στρέφεται προς τους ξηρούς καρπούς. Κάτι που δεν ήταν ιδιαίτερα γνώριμο στην Ελλάδα την εποχή εκείνη. Δημιούργησαν το δικό τους μικρό εργαστήρι και τα παιδιά πάντα δίπλα στο πλευρό των γονιών τους,
πάλευαν να αποκτήσει αυτή η μικρή βιοτεχνία, καταξίωση και βιωσιμότητα, να αρχίσουν πια οι ξηροί καρποί Αβακιάν να γίνονται γνωστοί. Στον αγώνα για ζωή προς το πρωτοστατείο Δανίλη, ο πατέρας του συγγραφέα, στέκεται δίπλα στους γονείς του και τα αδέλφια του και δίνει πραγματικά αγώνα ζωής. Ξεχνά την ξεγνιασιά της παιδικής του ηλικίας και αφιερώνει τη ζωή του στην αναστήλωση φυσικών και πνευματικών χαλασμάτων, όπως χαρακτηριστικά αναφέρει ο συγγραφέας. Με πολύ γλαφυρό τρόπο δίνεται μέσα στο βιβλίο ένα χαρακτηριστικό επεισόδιο που αποτυπώνει ακριβώς αυτή την τρυφερότητα και τη διάθεση προσφοράς. Κάποτε οι γονείς κατάφεραν να στείλουν τον μικρό Δανίλη σε μια κατασκήνωση για άπορα παιδιά. Εκεί λοιπόν άκουσε ότι θα ερχόταν στην Κατερίνη η ομάδα του Άρη. Σκέφτηκε ότι έπρεπε να δράξουν την ευκαιρία για να πουλήσουν ξηρούς καρπούς στο γήπεδο. Ο πατέρας του όμως δεν μπορούσε να το κάνει μόνος του. Ποιος θα έστερνε το καροτσάκι? Δεν δίστασε ούτε στιγμή να εγκαταλείψει την κατασκήνωση για να τον βοηθήσει. Ζητά άδεια από τον ομαδάρχη. Εκείνος πεισματικά του αρνείται. Επιμένει και τα καταφέρνει. Τα άλλα παιδιά πίστεψαν ότι τον είχαν διώξει. Ο ίδιος όμως ένιωθε βαθιά ικανοποίηση. Τα είχε καταφέρει. Θα συνεισέφερε με το δικό του τρόπο στην οικογένειά του. Στο μεταξύ, τα χρόνια περνούσαν. Ο Δανίλη μεγάλωσε. Παντρεύτηκε μια εξαίρετη κοπέλα, την Μαρία Τυρκρανιάν. Η οικογένεια της Μαρίας πέρασε ανάλογες δυσκολίες και είχε τα ίδια βιώματα με την οικογένεια του Δανίλη. Βρέθηκαν και αυτοί πρόσφυγες στην Κατερίνη και με την εργατικότητά τους κατόρθωσαν να ορθοποδήσουν και να προκόψουν. Απέκτησαν τα δικά τους παιδιά και όλοι μαζί συνεισέφεραν στον κοινό αγώνα. Το μικρό μαγαζί σιγά σιγά μεγάλωνε και έγινε γνωστό στους κύκλους της Κατερίνης. Παράλληλα, αποτέλεσε πόλο έλξης και χώρο συγκέντρωσης για ανθρώπους με κοινά ενδιαφέροντα που τους άρεσε να μαζεύονται εκεί, να συζητάνε, να ανταλλάσσουν ιδέες και να φιλοσοφούν με την πείρα της ζωής που αντλούσαν από τις εμπειρίες τους. Η αναφορά με τα μικρά τους ονόματα που γίνεται στο βιβλίο είναι χαρακτηριστική της σχέσης που αναπτύχθηκε μεταξύ τους. Όταν έφυγε πια από τη ζωή ο Δανίλ, οι άνθρωποι αυτοί ένιωσαν ορφανοί, όπως χαρακτηριστικά αναφέρει ο συγγραφέας στο έργο του. Τα χρόνια πέρασαν. Πρόκοψαν τα παιδιά, πρόκοψε η οικογένεια, η ζωή κάνει τον κύκλο της. Ο πατέρας αγωνιστής ως τα τελευταία του χρόνια δίνει τον δικό του αγώνα. Έναν αγώνα άνισο, γεμάτο όμως αξιοπρέπεια. Αυτός ακριβώς ο αγώνας του ανθρώπου, η πάλη για τη ζωή, αποτυπώνεται σε όλο το βιβλίο. Εκεί ακριβώς βρίσκεται η μαγεία του. Το συγκεκριμένο κείμενο δεν πρέπει να αντιμετωπιστεί ως μια βιογραφία. Η ανάγνωσή του αντικατοπτρίζει τους αγώνες όλων των προσφύγων, τους αγώνες όλων των ανθρώπων για μια καλύτερη ζωή. Η αφηγηματική ανασκόπηση της ζωής του Δανίλη Αβακιάν, που παρουσιάζεται με πολύ γλαφυρό τρόπο, έχει στόχο να αναδείξει όλες εκείνες τις ευαίσθητες ατομικές διαδικασίες που αφορούν το πέρασμα του ανθρώπου από τη ζωή. Το μήνυμα που θέλει να περάσει ο συγγραφέας μας, όπως λέει ο ίδιος, είναι πως η ανθρώπινη ανάγκη για δημιουργία, όταν πηγάζει από την υπαρξιακή λεβεντιά, δεν εθελοτυφλεί μπροστά στους υπαρξιακούς περιορισμούς της ζωής, αλλά αντριώνεται. Η ζωή του Δανίλη Αβακιάν ήταν και θα είναι παράδειγμα της ανεξήγητης μεγάλης δύναμης που κρύβει η ανθρώπινη ψυχή. Το βιβλίο μετουσιώνει την καθημερινότητα σε φιλοσοφία και τρόπο ζωής. Μεταφέρει την πραγματικότητα σε ένα επίπεδο φιλοσοφικού στοχασμού και ψυχολογίας. Ας μην ξεχνάμε εξάλλου τις επιρροές του συγγραφέα μας από τον Καζαντζάκη, καθώς και τα ακαδημαϊκά του ενδιαφέροντα που άπτονται του χώρου της φιλοσοφίας και της ψυχολογίας. Ας δώσουμε όμως το λόγο στο συγγραφέα μας να μας μιλήσει και ο ίδιος για να μας παρουσιάσει το έργο. Γιάννη, ας το πέρας τώρα. Ευχαριστώ. Δεσιμότητα, κύριε Φαντίδη, κυρίες και κύριοι, είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή για μένα να είστε παρευρισκόμενοι στο χώρο αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ όλους που διαθέσατε το χρόνο σας και βρήκατε την ευκαιρία να βρεθείτε εδώ, μακριά από τις πολυάσκολες δραστηριότητές σας. Ζούμε σε μια κοινωνία που παραμένει φορτωμένη με υποχρεώσεις και δεν υπάρχει χρόνος για πολλές δραστηριότητες που απαιτούν τη σκέψη και τα συναισθήματά μας. Ευχαριστώ ιδιαίτερα τους συγγενείς, τους φίλους, τους γνωστούς που θέλησαν να δώσουν το παρόν και με τον τρόπο τους στιγμάτισαν τη διαδρομή αυτού του βιβλίου.
Διάφορα από τα άτομα στα οποία αναφέρομαι στο βιβλίο βρίσκονται στο χώρο αυτό και με το δικό τους τρόπο έχουν συμβάλει στη δημιουργία αυτού του έργου με τις σκέψεις, με τη συμπεριφορά και με τις πράξεις τους. Κάνω συγκεκριμένη αναφορά στις ευχαριστίες στο βιβλίο και θα ήταν άδικο να αναφερθώ σε μερικούς από αυτούς και όχι σε όλους. Θέλω όμως ιδιαίτερα να ευχαριστήσω την Μαρία Μητρούλη που κάθεται δίπλα μου για τη βοήθεια και την υποστήριξή της στο έργο. Η συμμετοχή της ήταν σημαντική για τη συνολική επιμέλεια του έργου. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω θερμά τον κύριο Κασταρίδη και τον κύριο Χανδόλια που είχαν την ευκαιρία και την αγάπη να μελετήσουν το έργο και να αναφερθούν σε αυτό. Δεν είναι πάντα εύκολο να γίνεται αναφορά σε ένα διαφορετικό έργο, αλλά με τον τρόπο με τον οποίο αναφέρθηκαν σε αυτό φαίνεται πως τρίφτηκαν, ασχολήθηκαν και μπόρεσαν να βγάλουν κάποια συγκεκριμένα νοήματα και σημαντικές ιδέες μέσα από αυτό. Θέλω επίσης να κάνω ιδιαίτερη αναφορά στον εκδοτικό κομμάτι και στον Κυριάκο Προβατίδη που με το δικό του τρόπο υποστήριξε αυτό το έργο και ευχαριστώ επίσης τα μέλη της ομάδας του που με τον δικό τους τρόπο συνέβαλαν στην προώθηση του βιβλίου. Πρέπει να πω από την αρχή πως δεν είμαι σε θέση να καλύψω μέσα από αυτή τη σύντομη παρέμβασή μου όλα τα διαφορετικά σημεία του βιβλίου. Ο στόχος μου είναι να αναδείξω πως ο καθένας από μας πλάθει ένα ιδιαίτερο αφήγημα από τη ζωή του που πολλές φορές δεν το μοιράζεται με άλλους. Όμως αυτό το αφήγημα παραμένει σημαντικό και συμβάλλει στην καταλυτική δημιουργία της ιστορίας και της ύπαρξής του. Είναι αλήθεια πως ο κάθε ένας από εμάς είναι ξεχωριστός και μοναδικός άνθρωπος. Είναι ένα δημιούργημα που περιέχει αυτή την αξεπέραστη ιδιαιτερότητα για αυτό που είναι και για αυτό που θα μπορούσε να γίνει. Η σημασία αλλά και η συνείδηση της ύπαρξης είναι ίσως το πιο καθοριστικό στοιχείο σε αυτό που δίνει νόημα στον καθένα από εμάς. Το τι μπορώ να κάνω με τον εαυτό μου είναι μια ιδέα που συνεχώς πλάθεται μέσα από τη στιγμή της γέννησής μας. Η αξία της ύπαρξης υπάρχει μόνο στην άειλη διάσταση. Δυστυχώς το ποιος είναι σημαντικός και ποιος δεν είναι σημαντικός είναι μια ενότητα που συνεχώς μεταβάλλεται στην κοινωνία μας. Αυτός που είναι πιο σημαντικός από κάποιον άλλον υπάρχει με αξία με βάση τις θέσεις που έχει στην κοινωνία ή με βάση την επιρροή και τις δύναμεις σε άλλους. Αν και η δύναμη και η επιρροή είναι στοιχεία που παραμένουν ελκυστικά και ιδιαίτερα καθώς οι εκλογές πλησιάζουν, αυτό που πρέπει να δείξω είναι πως το θέμα της ζωής και του θανάτου παραμένουν στοιχεία που αφορούν τον κάθε άνθρωπο ξεχωριστά και με την ίδια σημασία. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που υφαίνουν έναν κόσμο από αντιλήψεις και νοήματα μέσα τους χωρίς αυτά να εκφράζονται ούτε με άνεση αλλά ούτε με ακρίβεια. Αυτό δεν συμβαίνει γιατί δεν έχουν τη δυνατότητα να εκφράσουν τις σκέψεις τους, αλλά γιατί δεν μπορούν να περιγράψουν με ακρίβεια την όλη πολυπλοκότητα των καταστάσεων που ζουν. Όμως, όπως και διάφοροι έχουν πει, τα πιο σημαντικά τελικά παραμένουν ανίποτα. Η περιπετειώδη ζωή του πατέρα μας, Δανιήλ Αβακιάν, παραμένει μια ιστορία που είναι ματωμένη και πληγωμένη. Οι δύσκολες συγκυρίες αποκαταστάσεις μαζί με την αυθόρμητη εσωτερικότητα που τον διακατήχε δημιούργησαν ένα ιδιαίτερο κόσμο από ιδέες και απόψεις που κάνει τη ζωή του ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα. Η καταγραφή αυτή του βιβλίου παραμένει ένα ταξίδι στα βαθύτερα στρώματα της ψυχής του ανθρώπου και ο απολογισμός καθώς και η αναφορά του ξετυλίγει νοήματα που παραμένουν βυθισμένα σε έναν ωκεανό από ιστορίες και συναισθήματα. Άτομα που παραμένουν βαθιά συνυπαρμένοι με τις καταστάσεις και τα γεγονότα της ζωής τους συχνά παραμένουν μέσα σε ένα εσόκλειστο κουκούλι που πολλές φορές δεν θέλουμε να το ανοίξουμε γιατί οι άλλοι δεν θέλουν να δουν την πραγματικότητα στη δική μας ζωή και ίσως μας παρεξηγήσουν. Όμως το άνοιγμα ενός μικρού παραθυριού είναι δυνατό να δείξει πως όλα αυτά που θεωρούμε απόλυτα δικά μας
τελικά δεν είναι μόνο δικά μας. Ανακαλύπτουμε πως αντιμετωπίζουμε παρόμοιες δυσκολίες και καταστάσεις και πως η πάλη μας με αυτές τις καταστάσεις και πως διευθύνεται στη ζωή μας είναι σημαντική για το πώς αντιμετωπίζουμε τα μεγαλύτερα προβλήματα της ζωής. Με αυτόν τον τρόπο η εξιστόρηση της ζωής του Δανιήλ αφορά μια σύνθεση, ένα κράμα από εμπειρίες, από άθλους, που η δυνατότητα να ενωθούν κάποια από αυτά τα κομμάτια στη ζωή μας φαίνονται πολύ πιο ξεκάθαρα από ποτέ. Τα προβλήματα που κλειδονίζουν τη ζωή του ανθρώπου παραμένουν πολιτικά, οικονομικά και κοινωνικά. Όμως ίσως το μεγαλύτερο και το πιο ουσιώδες από όλα τα προβλήματα αφορά την έννοια της ύπαρξης του εαυτού, δηλαδή της αντιμετώπισης και της συμφιλίωσης των δύο μεγάλων ρευμάτων που μόνιμα καταδυναστεύουν τη σταθερότητα και τον προσανατολισμό της ανθρώπινης ύπαρξης. Όμως φαίνεται πως οι απαντήσεις που δίνονται σε αυτά τα συγκεκριμένα και μεγάλα ερωτηματικά είναι ικανά να αντιμετωπίσουν και τις άλλες διαστάσεις της ανθρώπινης ύπαρξης. Μέσα από αυτό το βιβλίο, ο στόχος μου ήταν να πετύχω δύο βασικές επιδιώξεις. Η πρώτη επιδίωξη αφορούσε να δώσω φωνή σε όλα τα συναισθήματα που δεν μπορούσαν να αποδοθούν στην εποχή και στον καιρό που γίνονταν βίωμα. Το δεύτερο ήταν να ξεδιαλύνω μέσα από τη διαδικασία της εξιστόρησης και της αφήγησης τη διαδικασία της πάλης και του αγώνα που αφορούν τη διαδικασία της ανθρώπινης μεταμόρφωσης. Θεωρώ πως η διαδικασία προβληματισμού που ζούμε καθημερινά δεν περιέχει τον χρόνο, αλλά ούτε την διάθεση να προβληματιστούμε για τη διαδικασία της εξέλιξης του εαυτού. Αυτό σημαίνει πως ο εαυτός παραμένει πολύ ευάλωτος στις επιρροές της κοινωνίας. Η διαδικασία της μεταμόρφωσης δεν αφορά απλά τη ραγδαία αλλαγή του εαυτού. Δεν είναι κάτι δηλαδή που στη μία πλευρά υπάρχει ο εαυτός μας με την α μορφή και ξαφνικά αλλάζει και γίνεται μία άλλη β μορφή. Αναφέρομαι στην ανάπτυξη των αρετών που σε τελική πλευρά, σε τελική φάση, στην ουσία τους, έχουν μία υπαρξιακή βάση. Η δυνατότητα, για παράδειγμα, που κάποιος έχει ώστε να μπορέσει να δώσει δύναμη σε κάποιον να αντιμετωπίσει τη ζωή και το θάνατο. Για μένα η μεταμόρφωση δεν έχει να κάνει με το γεγονός πως υπάρχουν αυτές οι δύο διαστάσεις, δηλαδή η ζωή και ο θάνατος, σαν πραγματικότητες, τις οποίες κανένας άνθρωπος που έτυχε να γεννηθεί δεν μπορεί να ξεφύγει. Ο πόνος της μεταμόρφωσης όμως έχει να κάνει με το σμίξιμο που δημιουργείται μέσα στην ψυχή του ανθρώπου και στη διάρκεια να ενώσει τις αντίθετες δυνάμεις. Η συσχέτιση με την πίστη και την ελπίδα συγκεκριμένα δεν παραμένουν διαδικασίες που είναι γενικές και ουδέτερες, αλλά αφορούν τη δυνατότητα του ανθρώπου να σμίξει και να μετατρέψει μέσα του την ορμή και την ενέργεια που ήδη υφίσταται και παράγεται μέσα από αυτές. Δηλαδή να συμφιλιώσει τη δυνατότητα της ύπαρξης, της δημιουργίας, έχοντας επίγνωση τον περιορισμό του περιορισμένου νήματος της ζωής. Σας ευχαριστώ θερμά και πάλι που με τιμήσατε με την παρουσία σας. Η ευχή μου είναι το βιβλίο αυτό να γίνει πηγή ελπίδας στις στιγμές που αισθάνεστε πως δεν υπάρχει ελπίδα. Να λειτουργήσει σαν μια συνεχή υπενθύμηση πως στη φουρτούνα της ζωής δεν είστε μόνος σας ή μόνοι σας. Πως η ζωή και ο θάνατος αποτελούν τα δύο μεγάλα βάρη της ζωής. Όμως υπάρχει ελπίδα, γιατί δεν είναι βασισμένη σε πολιτικές ρητορίες που στόχο έχουν να εντυπωσιάσουν. Αντίθετα, είναι βασισμένη σε ένα κράμα από πίστη και ελπίδα
που είναι έξω από μας. Μας ξεπερνάει και μπορεί να αναστήσει ό,τι φαίνεται πως είναι νεκρό. Νομίζω ό,τι και να γίνει στη ζωή μου και στη ζωή σας, θα πρέπει να θυμόμαστε τούτο, πως η Ανάσταση είναι πιο δυνατή από το θάνατο. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον συγγραφέα μας. Ευχόμαστε καλοτάξιδο το βιβλίο του. Πριν κλείσουμε και ευχαριστήσουμε και εσάς, θα ήθελα να ρωτήσω αν κάποιος έχει κάποιες ερωτήσεις να υποβάλει στο συγγραφέα και μετά να του ξαναδώσω το λόγο για μια μικρή έκπληξη. Σχετικά με τη γενοκτονία. Δεδομένου ότι στην Ρωσία είχαν δει ψηλά ορισμένοι Αρμένοι, Νικογιάν, αντιπρόεδρος, στον καλλιτεχνικό τομέα Αράμ Κατατουριάν κλπ. Ποια ήταν η συμπεριφορά της Ρωσίας έναντι της γενοκτονίας? Ιστορικά ίσως και ο κύριος Κασαρίδης θα μπορεί να βοηθήσει. Αρχικά η Ρωσία ενθάρρυνε και ευνόησε την ανάπτυξη του αρμενικού κινήματος και της εθνικής αποκατάστασης των Αρμενίων. Μετά το 1917 όμως, με την Οκτωβρινή Επανάσταση, αλλάζει η ροή των πραγμάτων. Επικρατούν οι κομμουνιστές, οι οποίοι τα βρίσκουν, να το πω έτσι απλά, με τον Κεμάλ και στον οποίο παρέχουν και διπλωματική υποστήριξη και οικονομική βοήθεια και στρατιωτική βοήθεια. Αλλάζει ο διεθνής σχετισμός δυνάμεων. Αν και υπήρχε ο Νικογιάν. Καλά, αυτή είναι μεταγενέστερη. Πολύ ωραία. Έχετε το λόγο. Να χαιρετήσουμε τον συγγραφέα με πολύ αγάπη. Ευχαριστώ. Και δεν έχω αναγνώσει το βιβλίο φυσικά. Με λαχτάρα θα το διώξω. Δεν έχω αντιληφθεί επαρκώς την νοηματοδότησή του. Θέλω να επισημάνω όμως ότι η γενοκτονία είναι ένα γεγονός διεθνές, το οποίο αφορά και τους Έλληνες του Πόντου και τους Αρμένιους. Σωστά. Και είναι ένα γεγονός που αποτελεί διεθνές έγκλημα. Διότι τα διεθνή εγκλήματα δεν είναι μόνο εγκλήματα κατά ζωής, είναι και εγκλήματα κατά αξιοπρέπειας. Και αν ο πατέρας τον οποίο περιγράψατε στο σύγγραμμά σας είναι πραγματικά άνθρωπος με ψυχή, πράγματι νίκησε αυτό που λέμε το θάνατο, διότι η Ανάσταση πραγματικά αφορά τη ψυχή και δεν αφορά τα σώματα τα οποία μένουν στη γη, γιατί τα υπόλοιπα ταξιδεύουν. Και αυτό το βιβλίο νομίζω είναι ένα ταξίδι το οποίο νοηματοδοτεί αυτό το μήνυμα το οποίο θέλετε να δώσετε, αρκεί να εμπεδώσουμε όλοι μας τη σύζευξη του πολιτισμού και της παιδείας, είτε σε ατομικό είτε σε συλλογικό επίπεδο. Και σε αυτό πρέπει να κατανοήσουμε το στόχο μας, γιατί δυστυχώς η χώρα μας πάσχει από έλλειψη παιδείας πολιτικής και από έλλειψη πολιτικού πολιτισμού και οι κοινωνικές αυτές οι ατομικές ενέργειες νομίζω μας εξυψώνουν όλους. Και θέλω απλά να ρωτήσω αν νοηματοδοτείτε, γιατί αναφέρατε μέσα για κάποιες αρετές, η μηνυματολογία αυτή αναστηθείτε ή επαρνηθείτε, λοιπόν, μέσα από κάποια βιώματα τα οποία η οικογένεια Βακιάν, νομίζω, πολύ γλαφυρά μας τα αναπτύσσει το βιβλίο, δεν τα βιώσε. Ναι. Νομίζω ότι η σημασία, η ουσία του προσωπικού άθλου δεν έχει να κάνει μόνο με την απόκτηση του φυσικού, του οικονομικού πλούτου. Σίγουρα ένας από τους βασικούς στόχους και επιδιώξεις του πατέρα μας ήταν η επιβίωση, γιατί ερχόντουσαν από μια οικογένεια στην οποία είχαν ζήσει στο πετσί τους την πραγματικότητα της φτώχειας. Αλλά αυτό που εγώ θεωρώ στο πιο αξιοσημείωτο είναι πως στη διαδικασία της προσπάθειας της δημιουργίας του φυσικού και όχι μόνο πλούτου υπήρχε μία καθαρή αντίληψη για τους περιορισμούς της ζωής και για τη σημασία της πίστης και της ελπίδας στο Θεό. Αυτό προσπάθησε να το υλοποιήσει στη ζωή του, να το εντάξει, και δεν ήταν μια εύκολη διαδικασία για τον ΑΒΓ λόγο.
Και οι αρετές σίγουρα δεν χρειάζεται να περιοριστούν μόνο στην αναφορά που εγώ κάνω, αλλά για μένα ο υπαρξιακός προβληματισμός, δηλαδή η δυνατότητα του ανθρώπου να αποδεχτεί και να συμφιλιώσει το γεγονός ότι είναι περιορισμένο όν, το γεγονός ότι αυτά που θα αποκτήσει δεν θα μείνουν για πάντα, είναι ένας άθλος, είναι μια αιρετή, είναι μια δυνατότητα να μπορεί να εκτιμάει, όπως ο Καζαντζάκης χαρακτηριστικά αναφέρει, το γεγονός πως με τη γέννηση αρχίζει και η επιστροφή και όπως κινούμαστε σε ένα μεσοδιάστημα μεσόφωτος, σε ένα διάστημα φωτός, το οποίο στην ουσία παραμένουμε ίσως επισκέπτες, ξένοι και παρεπίδημοι ίσως. Αλλά το θέμα δεν είναι αυτό να υπάρχει σαν ιδέα. Το θέμα είναι αυτό να το αφογκραστούμε και να το κάνουμε βίωμα στη ζωή μας. Και εκεί είναι το δύσκολο κομμάτι της υλοποίησης, της ενσωμάτωσης, της δύναμης στο να σκεφτούμε ότι η δυνατότητα της καλοσύνης, η αρετή, το να βοηθήσεις κάποιον έχει πραγματικά αξία. Δεν είναι μύθος. Δεν έχει, η αξία των χρημάτων δεν είναι αναγκαία μεγαλύτερη από τη δυνατότητα του να στηρίξεις κάποιον που βρίσκεται σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Και νομίζω ότι αυτό υπάρχει. Αυτό προσπαθώ να παρουσιάσω στο βιβλίο με διάφορους τρόπους. Για τον πατέρα μου ήταν η δυνατότητα του να στηρίξει μια οικογένεια η οποία είχε σοβαρά προβλήματα. Είχε μια μεγάλη διαφορά ηλικίας με τον πατέρα του. Ο πατέρας του δεν μιλούσε τα ελληνικά, ντρεπότανε πολλές φορές να πουλήσει ξηρούς καρπούς έξω μόνος του. Είχε την αίσθηση να βοηθήσει, αλλά παράλληλα έπρεπε να συμβιλιώσει αυτόν τον περιορισμό με τη δική του προσωπική, με τους δικούς του προσωπικούς στόχους, σαν άτομο. Και αναφέρομαι στην έννοια της εκπαίδευσης, το γεγονός ότι είχε κλείσει προς τα μαθήματα. Κι όμως, επομένως, για μένα ο στόχος, ο πραγματικός στόχος, αν μπορώ δηλαδή να εκφράσω με την όση απόλυτη ακρίβεια μπορώ, είναι το βιβλίο να γίνει αιτία σοβαρού προσωπικού προσανατολισμού και της εργασίας που κάθε ένας πρέπει να κάνει για τον εαυτό του. Δεν σίγουρα οι έννοιες τις οποίες αναφέρουμε είναι εστιάζονται στο πρόσωπο του πατέρα, αλλά είναι και πιο γενικές. Αλλά νομίζω ότι το βιβλίο θέλει να δώσει το σκύρτημα στην καρδιά του κάθε ανθρώπου για το γεγονός ότι τα ιδανικά για τα οποία αναφερόμαστε δεν είναι απλά μύθοι και παραμύθια. Είναι πράγματα που μπορούν να αλλάξουν το πώς κάποιος αντιλαμβάνεται τον τρόπο που ζει. Είναι μια δύσκολη διαδικασία, αλλά νομίζω αξίζει να την προσπαθήσουμε. Υπάρχουν άλλες ερωτήσεις? Όχι. Δεν έχουμε τελειώσει ακόμη. Θα ήθελα να κλείσω, αν μου επιτρέπετε, την παρουσίαση αυτή του βιβλίου, που είναι μια πολύ σημαντική για όλη την οικογένεια, για όλα τα άτομα που βρίσκονται εδώ και για τους συγγενείς, και σας ευχαριστώ πολύ όλους που ήρθατε. Αλλά πρέπει να πω πως υπάρχουν κάποια άτομα που στη ζωή μας την στιγματίζουν. Και ένα από αυτά τα άτομα παραμένει και η μητέρα μας. Μέσα από την υπομονή και τις προσωπικές της θυσίες παραμένει συνυπεύθυνη για το γεγονός πως βρισκόμαστε ακόμα εδώ. Με τις φτερούγες της ξέρει να ξεκουράζει το κουρασμένο πνεύμα μας. Η αγκάλη της είναι μεγάλη και μπορεί να μας δεχτεί από όπου κι αν ερχόμαστε. Έτσι θέλω να δράξω την ευκαιρία και να της προσφέρω ένα μικρό συμβολικό δώρο που αφορά τον χρυσό χαρακτήρα της. Είναι αλήθεια πως κάποια πολύτιμα μέταλλα αναφέρονται ως πολύτιμα γιατί μπορούν να παραμένουν ατόφια και διαχρονικά άσχετα από τον χρόνο. Έτσι θέλω να δράξω την ευκαιρία και να αναγνωρίσω τη σημαντική της συμβολή σε αυτό που όλοι μας είμαστε και γίναμε. Πολύ απλά χωρίς αυτή δεν θα ήμασταν εδώ. Το δώρο αυτό είναι μια χρυσή λίρα σμιλευμένη από το βασιλικό νομισματοκοπείο της Μεγάλης Βρετανίας. Η βαθμίδα της λίρας, της συγκεκριμένης, για όσους γνωρίζετε, είναι proof, που σημαίνει πως η έκδοση της παραμένει στην πιο μέγιστη, δυνατή, άριστη κατάσταση στην οποία μπορεί να σμιλευτεί.
Εκ μέρους των μελών όλων της οικογένειας θέλω να ευχαριστήσω δημόσια την μητέρα μας, γιατί στάθηκε πυλώνας, στυλοβάτης για όλους μας στις πιο δύσκολες στιγμές. Έβαζε πλάτες όταν ο πατέρας αντιμετώπιζε τις δικές του δυσκολίες και μόνο αυτή ξέρει την αγωνία και τα προβλήματα που αντιμετώπισαν. Όπως η χρυσή αυτή λύρα που μπορεί στην πορεία του χρόνου να έχει κάποιες φυσικές εξωτερικές ατέλειες, η αλήθεια είναι πως ο χρυσός είναι χρυσός και παραμένει ο ατόφιος και διαχρονικός μέσα στον χρόνο. Σας ευχαριστώ και πάλι. Είστε καλά. Σας ευχαριστούμε όλους που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Ο συγγραφέας τώρα θα υπογράψει τα βιβλία του. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ. Στέφανη, μπράβο. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Θα είμαι εδώ στο επόμενο βιβλίο σου. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Κλείνω από τώρα.